Άκου πολύ σημαντικά αυτό που θα σου πω τώρα. Αν ζούσες πριν από 100 χρόνια, θα ξυπνούσες κάθε πρωί να πας στη δουλειά για να βγάλεις το μεροκάμα. Το πριν από 100 χρόνια θα χρησιμοποιούσες ως μέσο συγκοινωνίας το άλογο με το κάρο. Τη σήμερον ημέρα δεν χρησιμοποιείς άλογο με κάρο, χρησιμοποιείς αυτοκίνητο, το τρένο, το αεροπλάνο για να ταξιδέψεις, αλλά συνεχίζεις να πηγαίνεις στη δουλειά για να βγάλεις μεροκάματο. Μπορείς να το κάνεις να βγάλει νόημα αυτό το πράγμα. Έχουν εξυγχρονιστεί όλα, αλλά δεν έχεις εξυγχρονίσει ακόμα τον τρόπο με τον οποίο βγάζεις χρήματα. Παρότι κάθε μέρα όλοι μας έχουμε στα χέρια μας έναν υπερυπολογιστή, το κινητό, και στα σπίτια μας τους υπολογιστές, τα οποία έχουν τη δύναμη κυριολεκτικά να δημιουργήσουν πλούτο, αρκεί να τα αξιοποιήσεις σωστά. Αλλά αντί να τα αξιοποιήσεις σωστά, να μάθεις 5 πράγματα και να βγάλεις χρήματα, τα έχεις για να βλέπεις Netflix, να παίζεις βιντεοπαιχνίδια και να βλέπεις βίντεο με γάτες στο YouTube και να σκρολάρεις στο TikTok σαν χαζός αποχαυνομένος.